Σας καλωσορίζουμε στο Πόλης και στα σεμινάρια πιστοποίησης πληροφορικής. Ξεκινάμε σήμερα με το τέταρτο τεστ των ασκήσεων προσομοίωσης που αφορά την χρήση ηλεκτρονικών υπολογιστών και τη διαχείριση αρχείων στα Windows 7. Η πρώτη μας ερώτηση: από τα περιεχόμενα του κάδου ανακύκλωσης μετακινήστε το αρχείο φορέας μέσα στο φάκελο σε exams στιγμιότυπα. Βρίσκουμε τον κάδο ανακύκλωσης στην επιφάνεια εργασίας και ανοίγουμε για το περιεχόμενό του για να δούμε τι ακριβώς έχει. Το αρχείο φορέας με δεξί κλικ αποκοπεί αφού μας ζητάει να μετακινήσουμε και βρίσκουμε στην αριστερή μεριά τον τοπικό δίσκο, ανοίγουμε τον φάκελο exams, τον φάκελο στιγμιότυπα και εδώ με δεξί κλικ επικόλληση το αρχείο φορέας και επιβεβαίωση. Δεύτερη ερώτηση: αλλάξτε σε κενό την προφύλαξη της οθόνης του υπολογιστή και εφαρμόστε τη ρύθμιση αυτή. Δεξί κλικ πάνω στην επιφάνεια εργασίας. Εξατομίκευση και μου βγαίνει το παράθυρο της διαδικασίας εξατομίκευσης. Κλικ στο προφύλαξη οθόνης. Χωρίς επιλογή έχουμε τώρα, αλλά μου ζητάει να το κάνουμε κενό. Επιλέγουμε το κενό. Εφαρμόζουμε και OK και επιβεβαιώνουμε. Τρίτη ερώτηση. Χρησιμοποιώντας την κατάλληλη διαδικασία του λειτουργικού συστήματος Windows, ανοίξτε το παράθυρο με τις ιδιότητες του υπολογιστή, το οποίο μας πληροφορεί για διαθέσιμη κεντρική μνήμη του RAM. Πηγαίνουμε στην έναρξη, δεξί κλικ στον υπολογιστή, ιδιότητες και μας ανοίγει το παράθυρο που μας λέει το λειτουργικό σύστημα και τη μνήμη που είναι εγκαταστημένη αυτή τη στιγμή στον υπολογιστή μας. Και επιβεβαίωση. Τέταρτη ερώτηση, θεωρητική. Η αναγνώριση ενός νέου εκτυπωτή από το λειτουργικό σύστημα Windows ονομάζεται αποσύνδεση, εγκατάσταση ή απεγκατάσταση. Το σωστό είναι το Β, εγκατάσταση και επιβεβαίωση. Πέμπτη ερώτηση, θεωρητική. Για καλύτερη προστασία έναντι των ιών, απαιτείται συνεχής ενημέρωση της εφαρμογής αντιμετώπισης ιών μέσω του διαδικτύου. Σωστό ή λάθος? Α, σωστό, επιβεβαίωση. Έκτη ερώτηση. Ανοίξτε σε παράθυρο την εφαρμογή με εμφανιζόμενο όνομα WordPad. Μενού έναρξη. Όλα τα προγράμματα. Φάκελος βοηθήματα. WordPad. Άνοιξε σε ένα παράθυρο και επιβεβαίωση. Ερώτηση 7. Από τους εγκαταστημένους εκτυπωτές επιλέξτε ως προεπιλεγμένο εκτυπωτή τον Global Share Printer. Μενού έναρξη. Συσκευές και εκτυπωτές. Βλέπουμε τον Global Share Printer, δεξί κλικ επάνω του, τον ορίζουμε ως εκτυπωτή προεπιλεγμένο και επιβεβαιώνουμε. 8 ερώτηση. Βρείτε το μέγεθος σε bytes του αρχείου C GCDemo εταιρεία φορέας και πληκτρολογήστε τον αριθμό στο πλαίσιο. Έναρξη υπολογιστής. Ανοίγουμε τον τοπικό δίσκο. Ανοίγουμε το φάκελο GCDemo. Ανοίγουμε το φάκελο εταιρεία. Εδώ λοιπόν μας ζητάει το αρχείο φορέας να βρούμε το μέγεθος σε bytes. Δεξί κλικ πάνω του. Ιδιότητες. Και μας λέει το μέγεθός του είναι 32.768 byte και το πληκτρολογούμε στο πλαίσιο. Και επιβεβαίωση. Χρησιμοποιήστε, ένατη ερώτηση, την κατάλληλη λειτουργία του παραθύρου κατάσταση για να αλλάξετε το μέγεθός του. Πάμε να βρούμε που βρίσκεται το παράθυρο κατάσταση, είναι ελαχιστοποιημένο κάτω στη γραμμή κατάστασης, το βρίσκω, το επαναφέρω και πληκτρολογώντας στη μέση του το μεγιστοποιώ. Και επιβεβαίωση. Ερώτηση 10. Φροντίστε να τερματιστεί η εφαρμογή που δεν ανταποκρίνεται και εμφανίζεται με το όνομα κατάσταση. Δεξί κλικ πάνω στη γραμμή κατάστασης ή στη γραμμή εργασιών.
Κλικ στο εκκίνηση διαχείριση εργασιών. Μας εμφανίζει το παράθυρο με όλα τα προγράμματα που αυτή τη στιγμή τρέχουν. Κλικάρω το κατάσταση που πρέπει να τερματιστεί γιατί δεν ανταποκρίνεται. Τέλος εργασίας. Έφυγε και επιβεβαίωση. Ερώτηση 11. Από τα περιεχόμενα του φακέλου εταιρεία της επιφάνειας εργασίας, επιλέξτε τους φακέλους φορέας και Global Cert και αφήστε τα στοιχεία επιλεγμένα. Βρίσκω στην επιφάνεια εργασίας τον φάκελο εταιρεία. Τον ανοίγω και επιλέγω το φάκελο φορέα με control το φάκελο Global Cert και τα αφήνω επιλεγμένα. Και επιβεβαιώνω. Ερώτηση 12. Από τα περιεχόμενα του φακέλου στιγμιότυπα της επιφάνειας εργασίας, αντιγράψτε μόνο το αρχείο logo μέσα στο φάκελο C GCDemo τοποθεσία. Ανοίγω λοιπόν το φάκελο στιγμιότυπα της επιφάνειας εργασίας. Αντιγράφω το αρχείο logo, δεξί κλικ επάνω του αντιγραφή. Ανοίγω το τοπικό δίσκο, ανοίγω το φάκελο GCDemo, ανοίγω το φάκελο τοποθεσία και το επικολλώ εδώ το αρχείο μου logo. Και επιβεβαιώνω. Ερώτηση 13. Μέσα στο φάκελο GCDemo SACOS αποσυμπιέστε όλο το περιεχόμενο του συμπιεσμένου φακέλου SACOS που βρίσκεται στο φάκελο GCDemo. Πάμε να τον βρούμε. Έναρξη, υπολογιστής, τοπικός δίσκος, GCDemo, να ο συμπιεσμένος φάκελος SACOS. Δεξί κλικ επάνω του. Extract here. Εξαγωγή όλων και επιβεβαίωση. Δημιουργήστε φάκελο μέσα στο φάκελο αρχεία της επιφάνειας εργασίας με όνομα κανονισμός. Δεξί κλικ πάνω στην επιφάνεια εργασίας, δημιουργία, φάκελος και τον ονομάζω με κεφαλαία ελληνικά κανονισμός. Και επιβεβαιώνω. Δημιουργήστε μέσα στο φάκελο παραπομπές επιφάνειας εργασίας ένα εικονίδιο συντόμευσης της γνωστής εφαρμογής αριθμομηχανή με όνομα αριθμητική. Πάμε λοιπόν να βρούμε την αριθμομηχανή. Έναρξη, όλα τα προγράμματα, βοηθήματα, αριθμομηχανή. Δεξί κλικ πάνω του, τη στέλνω στην επιφάνεια εργασίας ως συντόμευση. Ήρθε, την μετονομάζω σε αριθμητική με κεφαλαία ελληνικά. Και την στέλνω στο φάκελο παραπομπές της επιφάνειας εργασίας. Και επιβεβαιώνω. 16 ερώτηση. Μετακινήστε στον κάδο ανακύκλωσης όλα τα περιεχόμενα του φακέλου στιγμιότυπα της επιφάνειας εργασίας. Ανοίγω το φάκελο στιγμιότυπα της επιφάνειας εργασίας. Επιλέγω με Ctrl Α όλα τα αρχεία. Δεξί κλικ πάνω τους. Διαγραφή. Να μετακινηθούν στον κάδο ανακύκλωσης. Και επιβεβαίωση. 17. Από τις τρέχουσες εργασίες στον εκτυπωτή τον προεπιλεγμένο, να συνεχίσουμε την εκτύπωση του γράφου κατάσταση. Στη γραμμή κατάστασης είναι το εικονίδιο του εκτυπωτή, 2 κλικ να ανοίξει και μου δείχνει τι εκτυπώσεις γίνονται αυτή τη στιγμή. Επιλέγω το αρχείο κατάσταση με δεξί κλικ επάνω του και του λέω να συνεχίσει και το επιβεβαιώνω. 18. Από τα περιεχόμενα του φακέλου CGCDemo στιγμιότυπα, μετακινήστε μόνο το αρχείο logo μέσα στο φάκελο τοποθεσία της επιφάνειας εργασίας. Πάμε να βρούμε λοιπόν το αρχείο logo, έναρξη, υπολογιστής, τοπικός δίσκος ανοίγω, GCDemo φάκελο ανοίγω, στιγμιότυπα ανοίγω και το αρχείο logo μετακινήστε από κοπή στην επιφάνεια εργασίας και στο φάκελο τοποθεσία, τον ανοίγω, δεξί κλικ, επικολλώ το αρχείο logo και επιβεβαιώνω. 19. Αλλάξτε σε φορέας
το όνομα του αρχείου επιχείρηση που βρίσκεται στο φάκελο επαγγελματικά της επιφάνειας εργασίας. Πάω λοιπόν στο φάκελο επαγγελματικά της επιφάνειας εργασίας και τον ανοίγω. Το αρχείο επιχείρηση, δεξίκλικ πάνω του μετονομασία σε ελληνικά και κεφαλαία φορέας. Και το επιβεβαιώνω. 20. Επιλέξτε 800x600 pixel για την ανάλυση οθόνης του υπολογιστή. Επιφάνεια εργασίας. Δεξίκλικ πάνω. Ανάλυση οθόνης. Την ανάλυση την κάνω 800x600, την εφαρμόζω, διατήρηση αλλαγών, κλικ στο OK και το επιβεβαιώνω. Αφού κάνετε σύλληψη της τρέχουσας εικόνας της οθόνης του υπολογιστή, χρησιμοποιήστε την εφαρμογή ζωγραφική για να αποθηκεύσετε ως εικόνα τύπου bitmap με όνομα επιφάνεια στο φάκελο εικόνα της επιφάνειας εργασίας. Print screen στην επιφάνειά μας. Ανοίγω τη ζωγραφική από όλα τα προγράμματα, βοηθήματα, ζωγραφική και επικολλώ το αρχείο και το αποθηκεύω που στην επιφάνεια εργασίας στο φάκελο εικόνα με την ονομασία του επιφάνεια με κεφαλαία ελληνικά και ως αρχείο bitmap. Οποιοδήποτε bitmap, επιλέγω το bitmap 24 bit, το αποθηκεύω και επιβεβαίωση. Μεταβείτε στο ανοιχτό παράθυρο κατάσταση. Από τη γραμμή εργασίας βρίσκω το κατάσταση και πηγαίνω. Και επιβεβαιώνω. 23. Κυλήστε τρέμα δεξιά χρησιμοποιώντας την οριζόντια ράβδο κύλησης του παραθύρου κατάσταση. Βρίσκω το παράθυρο κατάσταση που βρίσκεται στην γραμμή κατάστασης των Windows και κυλώ δεξιά την οριζόντια ράβδο του και επιβεβαιώνω. 24. Άνοιξε σε παράθυρο το φάκελο εταιρεία της επιφάνειας εργασίας. 2 κλικ στην εταιρεία, άνοιξε σε παράθυρο και επιβεβαιώνω. 25. Ανοίξτε τα πρόσφατα ανοιγμένα έγγραφα με εμφανιζόμενο όνομα, δεξιότητες και αφήστε το παράθυρο ανοιχτό. Έναρξη, πρόσφατα στοιχεία, κλικ στο δεξιότητες, άνοιξε και το επιβεβαιώνω. 26. Αλλάξτε την τρέχουσα γλώσσα πληκτρολόγησης σε αγγλικά. Alt Shift, έγινε αγγλικά και επιβεβαίωση. Χρησιμοποιώντας την κατάλληλη διαδικασία του λειτουργικού συστήματος Windows, ρυθμίστε την ημερομηνία του λειτουργικού υπολογιστή στο επόμενο έτος από αυτό που έχετε ήδη. Δεξιά, στη γραμμή κατάστασης, ανοίγω την ημερομηνία και την ώρα, αλλαγή ρυθμίσεων ημερομηνίας και ώρας, στο καινούριο παράθυρο αλλαγή ημερομηνίας και ώρας και κλικ στο μήνα, κλικ στη χρονιά, επιλέγω τον επόμενο έτος, το 2016 δηλαδή, OK, και αμέσως με έγραψε κάτω 12 Πέμπτου 2016, τον επόμενο χρόνο. Και επιβεβαίωση. 28. Αφού αναζητήσετε το αρχείο όμιλο στο τοπικό δίσκο, πληκτρολογήστε στο πλαίσιο την πλήρη διεύθυνση του φακέλου που το περιέχει. Έναρξη, υπολογιστής, τοπικός δίσκος και εδώ αναζητώ το αρχείο όμιλος. Και ψάχνει που ακριβώς βρίσκεται το αρχείο για να μου δώσει τη θέση του.
Μου βρήκε το αρχείο, δεξί κλικ επάνω του, ιδιότητες, να η θέση του, την μαρκάρω, δεξί κλικ επάνω της αντιγραφή, βάζω στο πλαίσιο δεξί κλικ επάνω του επικόλληση, να η θέση του, επιβεβαίωση. 29. Θεωρητική ερώτηση. Όταν ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής μολυνθεί με οποιονδήποτε ιό, συνεχίζει να λειτουργεί χωρίς προβλήματα. Σωστό το α, το β λάθος, λάθος και επιβεβαίωση. Και 30. Ανοίξει σε παράθυρο εφαρμογή που παρέχει υποστήριξη σχετικά με το λειτουργικό σύστημα Windows. Έναρξη, βοήθεια και υποστήριξη, άνοιξε το παράθυρο, επιβεβαίωση και τελειώσαμε και ολοκληρώσαμε την εξέτασή μας.